Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Με μεγάλη χαρά σας υποδεχόμαστε στην Εθνική Πινακοθήκη για τη διήμερη αυτή επιστημονική συνάντηση και συζήτηση πάνω στα ζητήματα της πολιτικής του πολιτισμού, από τη μεταπολίτευση ως την κρίση. Μία συνάντηση, συζήτηση, ανταλλαγή απόψεων και αναστοχασμός που γίνεται στη μνήμη της Μυρσίνης Ζορμπά. Συμπληρώνεται συμπληρώθηκε ένας χρόνος από το θάνατό της. Τα ζητήματα αυτά, τα οποία θα μας απασχολήσουν στις επόμενες 2 μέρες, σήμερα και αύριο, σε σχέση με την πολιτική του πολιτισμού, είναι κεντρικά στην δική της σκέψη, κεντρικά στη δική της δράση. Και θα ήθελα να πω, ξεκινώντας, λίγα λόγια, λέγοντας ότι συναντιόμαστε σήμερα και ξεκινάμε αυτή την κουβέντα σε μια εποχή, άλλη μια φορά, έντονων διεθνών αναταραχών, σε μια εποχή κρίσης σε πολλαπλά επίπεδα, σε μια εποχή που αλλάζει με πύκνωση, με μια μεγάλη πύκνωση ενέργειας, και πολύ συχνά δέχομαι την ερώτηση και βρίσκομαι αντιμέτωπη με το ερώτημα αν η τέχνη έχει τη δύναμη να αλλάξει την κοινωνία. Με αφορμή όλα αυτά που συμβαίνουν και τη σημερινή μας συνάντηση, θα ήθελα να πω ότι οι κοινωνίες έτσι και αλλιώς αλλάζουν, και μάλιστα σε περιόδους σαν τη σημερινή, με πολύ γρήγορους, ραγδαίους ρυθμούς, με θετικές και αρνητικές αλλαγές. Το ζήτημα είναι αν εμείς απλώς παρακολουθούμε και γινόμαστε αποδέκτες αυτών των αλλαγών, ή αν συμμετέχουμε, παίρνουμε θέση με τη σκέψη και τη δράση μας. Και να φτάσουμε λοιπόν τώρα ακριβώς σε αυτό το ζήτημα, τον τρόπο με τον οποίο η Μυρσίνη Ζορμπά ενήργησε, σκέφτηκε, στοχάστηκε. Θεωρώ ότι είναι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά, φωτεινά και σημαντικά παραδείγματα, υποδείγματα θα έλεγα, γυναικών, ανθρώπων, που μέσα από την σύμπλευση, τη διαρκή σύμπλευση στη ζωή της σκέψης, του στοχασμού και της δράσης, διεκδίκησε όχι μόνο την επινόηση του εαυτού, τη δημιουργία της ταυτότητάς της, με τον τρόπο που η ίδια επέλεξε, αλλά και με μια σταθερότητα και με μια συνέπεια, με αφοσίωση στα οράματα και στους στόχους της, πορεύτηκε σε όλη της τη ζωή. Αυτές οι αρχές, οι οποίες νομίζω ότι εμπνέουν και στην πραγματικότητα τα ίχνη της παρουσίας της και της δράσης της, βρίσκονται μέσα μας, βρίσκονται γύρω μας, είναι πάρα πολύ σημαντικά. Το μόνο στο οποίο θα ήθελα να σταθώ έχει να κάνει με την δουλειά όλη που έκανε και θεωρητικά αλλά και ουσιαστικά στην πράξη για την πολιτισμική δημοκρατία, την αντίληψή της και τη σταθερή της πεποίθηση ότι ο πολιτισμός και η κουλτούρα της καθημερινότητας μπορεί να λειτουργήσει ως ένα εργαλείο άμβλυνσης των κοινωνικών διακρίσεων. Αυτή είναι μια αρχή με την οποία εύχομαι και ελπίζω ότι πορευόμαστε αρκετοί από εμάς, τουλάχιστον στην Εθνική Πινακοθήκη. Θέλουμε αυτό το όραμα να το προχωρήσουμε και να το υλοποιήσουμε μέσα από έμπρακτες δράσεις, και αυτή τη σημαντική παρακαταθήκη να της δώσουμε και το πλαίσιο της γονιμοποίησης και της ανάπτυξης. Με αυτά τα σύντομα λόγια θα ήθελα να χαιρετήσω την έναρξη των εργασιών, να σας ευχαριστήσω όλους για τη συμμετοχή σας, να πω ότι η Εθνική Πινακοθήκη αισθάνομαι ότι είναι ένας φυσικός χώρος για τη διεξαγωγή αυτής της συζήτησης, και να δώσω το λόγο στη Χριστίνα Κουλούρη. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, βρίσκομαι σήμερα εδώ με μια ιδιότητα που σίγουρα δεν μπορούσα να φανταστώ όταν για πρώτη φορά συνάντησα τη Μυρσίνη Ζορμπά. Εκπροσωπώ το Πάντιο Πανεπιστήμιο Κοινωνικών και Πολιτικών Επιστημών ως πρίτανης, ένα ίδρυμα με το οποίο η Μυρσίνη Ζορμπά έχει συνδέσει την πορεία της, εφόσον από το τμήμα τότε το Πολιτικής Επιστήμης και Διεθνών Σπουδών έλαβε το διδακτορικό της το 1992 με θέμα την κρατική πολιτική βιβλίου στην Ελλάδα. Στο Πάντιο εξάλλου δώρισε και την βιβλιοθήκη της στις κοινωνικές και πολιτικές επιστήμες, και έτσι η μνήμη της μένει ζωντανή μαζί μας μέσα από τα βιβλία της. Άλλωστε με τα βιβλία δεν συνέδεσε και τη ζωή και τη δράση της. Εκείνη η διατριβή, την οποία πρέπει να πω ότι με αφορμή τη σημερινή ημέρα αναζήτησα στα αρχεία του Πανεπιστημίου, είχε ως
επταμελή επιτροπή, επιβλέποντα τον Θωμά Κονιαβίτη, και στην επιτροπή ήταν ο Κοσμάς Ψυχοπέδης, η Ρένα Πατρικίου, ο Θάνος Λίποβατς, ο Κώστας Βεργόπουλος και ο Γιάνγκος Ανδρεάδης. Η διατριβή εκδόθηκε το 2004. Γράφει η Ζορμπά στο αυτοβιογραφικό της σημειώσεις από την εποχή των προσδοκιών. Θεωρούσα πως αν υπάρχει ένα αντικείμενο που μπορεί να συμβολήσει τον νεότερο πολιτισμό, αυτό είναι το βιβλίο. Πράγματι, η προσέγγιση της Μυρσίνης Ζορμπά, μέσα ήδη από την διατριβή της, φέρνει ένα νέο πεδίο στη μελέτη του βιβλίου, που μέχρι τότε εντοπιζόταν κυρίως στην ιστορία του βιβλίου. Όπως έδειξε μέσα από τη διατριβή της, όλος ο σύγχρονος κόσμος των τυπογράφων, των εκδοτών, των επιμελητών και των διορθωτών, των μεταφραστών των βιβλιοπωλείων, αλλά και των αναγνωστών, αποτυπώνει με εξαιρετικό τρόπο τη σύγχρονη κοινωνία. Αν αναλογιστούμε τις αλλαγές που έχει υποστεί ο κόσμος του βιβλίου στη διάρκεια μόνο της δικής μας ζωής, αντιλαμβανόμαστε συνολικά τις εξελίξεις στον πολιτισμό. Είναι, νομίζω, ενδιαφέρον για μας που αγαπάμε τα βιβλία, ότι το βιβλίο άντεξε στην επέλαση της ψηφιακότητας, αλλά και αυτό αξίζει ερμηνείας, νομίζω. Η κρατική πολιτική βιβλίου δεν ήταν μόνο ένα επιστημονικό αντικείμενο όμως για τη Ζορμπά. Υπήρξε, όπως ξέρουμε πολύ καλά, και πεδίο παρέμβασης, όπου άφησε τη σφραγίδα της με το ΕΚΕΒΗ. Ξεκινώντας από το βιβλίο και την κρατική πολιτική για το βιβλίο, με αφορμή την πορεία της Μυρσίνης Ζορμπά, μπορούμε να αναρωτηθούμε επιπλέον πώς σχεδιάζονται και πώς υλοποιούνται οι δημόσιες πολιτιστικές πολιτικές στην Ελλάδα. Γνωρίζουμε ποιο είναι το κυρίαρχο μοντέλο, με τις βαριές ιδεολογικές αγκυλώσεις, που επικεντρώνεται στη λεγόμενη πολιτιστική κληρονομιά. Το πώς το ελληνικό κράτος αντιλαμβάνεται τον πολιτισμό, και άλλωστε κάποιες νήξεις έκανε ήδη και η κυρία Τσιάρα, το πώς λοιπόν το αντιλαμβάνεται φαίνεται από τον κατεξοχήν κρατικό θεσμό του Υπουργείου Πολιτισμού. Η ιστορία του Υπουργείου νομίζω ότι είναι αρκετά ενδεικτική, την αναφέρει κάπου και η ίδια η Μυρσίνη. Η δομή του Υπουργείου υπέστη πολλές μεταβολές, συνδέθηκε με τον τουρισμό, υποβαθμίστηκε σε Γενική Γραμματεία του Υπουργείου Παιδείας, συνδυάστηκε και με τον αθλητισμό και μετά πάλι στο Υπουργείο Παιδείας, πριν γίνει και ανεξάρτητο Υπουργείο Πολιτισμού. Πολλές μεταμορφώσεις που δείχνουν ότι η πολιτεία δεν έχει αποφασίσει τι θέλει να κάνει για τον πολιτισμό, και σίγουρα διαπιστώνουμε μία έλλειψη σταθερού προσανατολισμού και αντιλήψεων ως προς τον πολιτισμό. Η Ζορμπά όμως με την σκέψη και τη δράση της υπερεύει την στενή αντίληψη της πολιτισμικής πολιτικής για να εισαγάγει μια άλλη ευρεία αντίληψη. Η πολιτισμική πολιτική με την ευρεία έννοια δεν αναπαράγει μια εσωστρεφή αντίληψη περί πολιτισμού, κατά κανόνα εθνοκεντρική, που αποκλείει και δεν συμπεριλαμβάνει, αλλά ανοίγεται σε ένα ευρύτατο πολιτισμικό πεδίο που περιέχει συγκρούσεις και πειραματισμούς και βεβαίως τόλμη, πολύ τόλμη. Κάθε πανεπιστήμιο φτιάχνει την ταυτότητα και το κύρος του μέσα από τους καθηγητές, τις καθηγήτριες και τους αποφύτους του, κυρίως θα έλεγα τους διδάκτορές του. Η Μυρσίνη Ζορμπά λοιπόν ανήκει σε αυτή την ομάδα που ξεχωρίζει το Πάντιο Πανεπιστήμιο, τους διδάκτορες του Παντίου Πανεπιστημίου. Η σκέψη και η δράση της, όπως αποτυπώνεται στα γραπτά αλλά και στην πολιτική της δράση, ταιριάζουν με αυτό που είναι το Πάντιο, με τις αξίες και την ταυτότητά του. Σήμερα λοιπόν εδώ την τιμάμε ως μέλος της ακαδημαϊκής μας κοινότητας, της παντιακής μας κοινότητας, όπως συνηθίζουμε να λέμε. Και χαίρομαι πολύ που το Πάντιο είναι ένας από τους διοργανωτές αυτού του συνεδρίου. Χαιρετίζω λοιπόν την έναρξη και εύχομαι καλή επιτυχία και γόνιμο διάλογο. Έχω μια πολύ σύντομη παρουσίαση, καθώς όσα ακολουθούν είναι πολύ πιο σημαντικά από αυτά που θα μπορούσα να πω εγώ. Δεν αναγνωρίστηκε ποτέ η κοινωνική πλευρά του πολιτισμού. Με αυτά τα λόγια ξεκινάει η τελευταία συνέντευξη της Μυρσίνης στη Μικέλα Χαρτουλάρη.
θα μιλάμε όλο το διήμερο για τη σχέση αυτή του πολιτισμού με την κοινωνία, δηλαδή την πολιτική με πι-κεφαλαίο. Και νομίζω ότι θα μείνουν πολλά που δεν θα έχουν υποθεί ακόμη. Πήγα να πω με την πολιτική και όχι τη διαχείριση. Μολονότι έρχομαι από ένα τμήμα που εισήγαγε στα προπτυχιακά του μαθήματα από τη δεκαετία του 90 και από το 2002 στο μεταπτυχιακό του πρόγραμμα τον όρο πολιτιστική διαχείριση. Πριν από πολλά χρόνια βρεθήκαμε με τη Μυρσίνη να διδάσκουμε στο ίδιο μεταπτυχιακό πρόγραμμα του Ανοιχτού Πανεπιστημίου και στις συζητήσεις μας ήταν σαφές ότι η διαχείριση ή θα είναι πολιτική, θα είναι δηλαδή πολιτική για τον πολιτισμό αλλά και πολιτική με τον πολιτισμό, ή δεν θα διαφέρει από μια μαρκετινίστικη κατασκευή χωρίς πολιτισμό. Ήταν σαφές ότι ο όρος πολιτιστική διαχείριση δεν είναι τελικά τόσο μακριά από την πολιτική όταν ενδιαφέρεται για το σχεδιασμό, για τη στρατηγική, όταν ενδιαφέρεται να ενοφθαλμίσει τον πολιτισμό στην καθημερινότητα, στην διαρκή πολιτική μας ύπαρξη μέρα με τη μέρα. Αυτή η σύμπτωση των αντιλήψεων που και εμείς καλλιεργούσαμε στο Πάντιο, στο πρόγραμμα της πολιτιστικής διαχείρισης, που έκανε εφικτή αυτή τη συμπόρευση για πολλά χρόνια με τις σκέψεις, με τα βιβλία της Μυρσίνης στο τμήμα μας. Και χαίρομαι που σήμερα είμαστε συνδιοργανωτές αυτής της εκδήλωσης, ιδίως στο Εργαστήριο Πολιτισμού και Πολιτιστικής Διαχείρισης του τμήματός μας, του Τμήματος Επικοινωνίας Μέσων και Πολιτισμού, του Παντίου, και τον Ανεξάρτητο Σύλλογο Εκδοτών Βιβλίου, που έχουμε τη στήριξη της Εθνικής Πινακοθήκης, η οποία παραχώρησε τον φιλόξενο αυτό χώρο, και βεβαίως ευχαριστούμε θερμά τον Οργανισμό Συλλογικής Διαχείρισης Έργων του Λόγου, τον ΟΣΔΕΛ, και το Έτερον Ινστιτούτο για την Έρευνα και την Κοινωνική Αλλαγή, που έχουν συμβάλει σε αυτή την διοργάνωση, σε αυτή τη διημερίδα, για να θυμηθούμε αλλά και για να σκεφτούμε με αφετηρία τη Μυρσίνη τα επόμενα μας βήματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε θερμά και για τη συμμετοχή σας. Να τονίσω εξ αρχής ότι δεν πρόκειται για ένα συνέδριο μνήμης. Δεν έχει κλασικές ανακοινώσεις και ομιλίες, αλλά αντίθετα οργανώσαμε μια συζήτηση που εκκινεί από τη σκέψη και τη δράση της Μυρσίνης Ζορμπά. Η Μυρσίνη ήταν μια σπάνια περίπτωση διανοούμενης που συνδύαζε την ακαδημαϊκή ερευνητική ταυτότητα με την ενεργή και ουσιαστική δράση, την ευαισθησία με την ουσιαστική ανάλυση και κατανόηση της πραγματικότητας, την εναργή αριστερή συνείδηση με την παρέμβαση στη συγκυρία. Κατά συνέπεια, οι θεματικές που κληθήκαμε να σχολιάσουμε και να συζητήσουμε επεκτείνονται από τις σύγχρονες προοπτικές για τα παιδιά, τα οποία συχνά ξεχνάμε ότι, όπως και οι νέοι, συγκροτούν μια ιδιαίτερη κατηγορία, για το βιβλίο και την ανάγνωση, για τις σύγχρονες πολιτισμικές πολιτικές και την ουσιαστική παραγωγή μιας σύγχρονης θεωρίας της κουλτούρας. Θέσαμε ερωτήματα όπως τι πολιτικές για το βιβλίο έχουν λόγο ύπαρξη σήμερα που βιώνουμε τέτοιου τύπου πλανητικές και ψηφιακές αλλαγές, πώς υπερασπίζεται κανείς τα παιδιά όλου του κόσμου, τι πολιτιστική και πολιτισμική πολιτική είναι απαραίτητη σήμερα. Αυτά και πολλά άλλα είναι πεδία στα οποία η Μυρσίνη Ζορμπά ενέσκυψε από την αρχή του πολιτικού και ερευνητικού της βίου. Συνεισέφερε με πρωτότυπες αναλύσεις, αλλά και με δράσεις. Γιατί η Μυρσίνη ήταν πριν απ' όλα άνθρωπος της δράσης. Το θεωρητικό της οπλοστάσιο δοκιμαζόταν πάντα στο πεδίο της πραγματικότητας και του εφικτού. Και πάνω απ' όλα, η Μυρσίνη είναι παιδί της μετεμφυλιακής κοινωνίας, αλλά λειτουργήσε κατά κύριο λόγο στα τέλη της δεκαετίας του 70 και κυρίως στη μεταπολίτευση, την οποία τόσο ξορκίζουν σήμερα διάφοροι θεωρητικοί και πολιτικοί του κυρίαρχου πολιτισμού, όπου επιχειρείται η συγκρότηση ενός νέου αστισμού. Μας αναγκάζει όλο αυτό το πλαίσιο να ξανασκεφτούμε με όρους ερευνητικούς
και βαθύτατα πολιτικούς τη μεταπολίτευση, που τόσο απαξιώνεται και εξορκίζεται ως το πεδίο που γέννησε τους ποικίλους δικαιωματισμούς και τους λαϊκισμούς που οδήγησαν στην κρίση, αδιαφορώντας για τους όρους μέσα από τους οποίους δημιουργήθηκε εκείνο το κλίμα που έφερε τη χώρα μας στις σύγχρονες αναζητήσεις σε όλα τα πεδία, αλλά κυρίως σε αυτό του πολιτισμού και της κουλτούρας. Είναι η εποχή των προσδοκιών, όπως γράφει στο βιβλίο της, που οδήγησε σε αλλαγές, τομές και ρογμές με προηγούμενα συστήματα σκέψης και δράσης και από τα οποία πρέπει να κρατήσουμε εκείνα που μπορούν να νοηματοδοτήσουν νέες ερμηνείες και προοπτικές. Η διημερίδα, λοιπόν, αποτείνει φόρο τιμή στη μνήμη και το έργο της Μυρσίνης Ζορμπά, που εκτείνεται από τις πολιτικές επιστήμες και τις εκδόσεις Οδυσσέας μέχρι τη διεύθυνση του ΕΚΕΒΗ, το Δίκτυο για τα Δικαιώματα του Παιδιού, το όραμά της για την πολιτισμική δημοκρατία και την εφαρμογή του στην πράξη, τομείς που αναδεικνύουν τις διανοητικές τροχές και τους σταθμούς ζωής της. Στη σημερινή εποχή της κρίσης και των πολλαπλών συνεκδοχών της, είναι σαφές ότι η πολιτισμική κρίση κατέχει σημαντικό μερίδιο στη διαμόρφωση του δημόσιου λόγου. Η πολιτιστική πολιτική κάθε Δήμου και κάθε Περιφέρειας, όπως και η συνολική κρατική δημόσια πολιτική πολιτισμού, οφείλουν να λάβουν υπόψη τους τα ζητήματα που αφορούν άμεσα το πεδίο της πολιτιστικής διαχείρισης με όρους γειτονιάς, ιστορικού πλαισίου, πολιτιστικών αναφορών, κοινωνικής σύνθεσης, κουλτούρας της καθημερινότητας και εκπαιδευτικής συγκρότησης. Η δημοκρατία και η εκπαίδευση όλων σε αυτήν την προοπτική είναι βασικός παράγοντας δημιουργίας πολιτιστικών δράσεων και πολιτισμικών πρακτικών, που αφορούν άμεσα τη βιωμένη καθημερινή πραγματικότητα των ανθρώπων, είτε μιλάμε για ένα κράτος, είτε για μία γειτονιά. Η απουσία μιας συνεκτικής πολιτιστικής πολιτικής με όραμα, προγραμματισμό και προοπτική, καθώς και οι σπασμωδικές ενέργειες, οι ατελέσφορες δράσεις, οι αυτονόητες αναφορές χαρακτηρίζουν την πολιτική ή τις πολιτικές του πολιτισμού στη χώρα μας. Είναι πέρα από κάθε αναζήτηση η ανάγκη χάραξης μιας άλλης πολιτικής πολιτισμού που θα σέβεται τον πολίτη, θα αντενεργεί μαζί του και θα συνδιαμορφώνει το μέλλον της χώρας. Ο τουρισμός, έτσι όπως διαμορφώνεται, κυρίως μετά την κρίση, δεν είναι πεδίο επίσης πολιτισμού στο οποίο είναι απαραίτητο να στοχαστούμε? Χρειάζονται νέες δράσεις που θα σηματοδοτήσουν τα σύγχρονα διακυβεύματα που αφορούν τη σχέση δημόσιου και ιδιωτικού στον πολιτισμό, την παραδοσιακή αντίληψη ξεπερασμένων πολιτιστικών πολιτικών, το ρόλο του κράτους και της δημόσιας, περιφερειακής και δημοτικής πολιτικής, καθώς και τους ποικίλους πολιτισμικούς θεσμούς. Είναι απαραίτητο να δημιουργηθούν οντότητες και συλλογικότητες με άξονα ένα νέο πολιτιστικό όραμα που ακουμπά στους πολίτες, τους συμπεριλαμβάνει στις δράσεις τους, τις οποίες συνδιαμορφώνει μαζί τους, αναδεικνύει μια νέα πολιτική πολιτισμού και κάνει πράξη την πολιτισμική δημοκρατία. Με τον τρόπο αυτό, η οποιαδήποτε πολιτιστική δράση αγκαλιάζει και συμπεριλαμβάνει την κουλτούρα της καθημερινότητάς μας, τις νοοτροπίες και τις πρακτικές των συμπολιτών μας, τα σύγχρονα πολιτισμικά και κοινωνικά φαινόμενα. Όπως προκύπτει από την ερευνητική όσο και την πολιτική δράση της Μυρσίνης Ζορμπά, το πεδίο του πολιτισμού κατέχει σήμερα περισσότερο από ποτέ κομβικό ρόλο στη συγκρότηση της σύγχρονης ταυτότητας των πολιτών και η οποιαδήποτε πολιτιστική δράση θα πρέπει να λαμβάνει υπόψη της τις σύγχρονες κοινωνικές πραγματικότητες, ανισότητες και διακρίσεις φύλου, φυλής, τάξης, εθνότητας, χωροταξίας, περιφέρειας. Η Μυρσίνη εξ αρχής έθεσε επιτακτικά ορισμένα ερωτήματα. Πώς μπορούν να συμμετέχουν όλο και περισσότεροι πολίτες στην πολιτιστική παραγωγή? Πώς μπορούν νέα σχήματα επιχειρηματικότητας και συλλογικότητας να ανατρέψουν καθιερωμένες αντιλήψεις? Πώς επιδράει η πολιτιστική δράση στις σύγχρονες σύνθετες ταυτότητες? Πώς μπορεί μια σύγχρονη πολιτιστική πολιτική να συμπεριλαμβάνει, να συνδημιουργεί και να καθορίζει τους όρους μιας παρέμβασης που ξεπερνάει τις ιεραρχήσεις, που λειτουργεί ισότιμα στο πεδίο του πολιτισμού και σέβεται τις διαφορές και τις πολλαπλές ταυτότητες? Πώς μπορούν να αρθούν στερεότυπα και ιεραρχίες που διαχωρίζουν τον πληθυσμό σε ετερόκλητες κατηγορίες, χωρίς επικοινωνία μεταξύ τους? Πώς μπορεί κάποιος να πλησιάσει εκείνο το ενδυνάμει κοινό που απουσιάζει από όλες τις πολιτιστικές δράσεις και βρίσκεται αποκλεισμένο? Πώς διαχειριζόμαστε τις σύγχρονες ψηφιακές ανάγκες και αναφορές που κατηγοριοποιούν τους πολίτες σε γνώστες και ψηφιακά αναλφάβητους? Πώς θα απολαύσουμε καλύτερες και πιο ουσιαστικές πολιτιστικές υπηρεσίες και θεσμούς? Θεωρούσε η Μυρσίνη ότι σήμερα περισσότερο από ποτέ έχουμε ανάγκη από έναν πολιτισμό που θα είναι προσβάσιμος, συμμετοχικός, συμπεριληπτικός και θα προάγει ουσιαστικά τις αρχές της δημοκρατίας, της δικαιοσύνης και της εμπιστοσύνης, αναδεικνύοντας την πολιτισμική αναβάθμιση των παρεχόμενων υπηρεσιών.
Στεκόταν απέναντι σε δογματικούς κρατισμούς και ανταγωνιστικές φιλανθρωπίες, επιζητώντας έναν πολιτισμό που θα σταθεί με όραμα και προοπτική, προβάλλοντας τα πολιτισμικά αγαθά, τη σύγχρονη τέχνη, αλλά και τον πολιτισμό της καθημερινότητας. Υπέρ ενός πολυφωνικού διαλόγου, αναζητώντας τις σύγχρονες πολιτισμικές κοινότητες, τα νέα δίκτυα που εξυφαίνονται στις ρογμές της καθημερινότητας και τη σύγχρονη πολιτισμική βιοποικιλότητα που δεν αναγνωρίζουμε ή αρνούμαστε να συνομιλήσουμε μαζί της. Υπάρχουν πολλά ζωντανά κύτταρα πολιτισμού, τόσο στην περιφέρεια όσο και στην πρωτεύουσα. Η εποχή των προσδοκιών ανέδειξε τις προοπτικές, τις δυνατότητες. Η πορεία της Μυρσίνης από τις εγκύκλιες σπουδές της στα εκδοτικά και μεταφραστικά εγχειρήματα, από την Ευρωβουλή, το πείραμα του ΕΚΕΒΗ και τις άτυπες ομάδες πολιτισμού, έως την υπουργική της θητεία στο Υπουργείο Πολιτισμού, όλα συνηγορούσαν στην κατεύθυνση εμβάνθησης της δημοκρατίας στο σύγχρονο πλανητικό πλαίσιο. Τα εγχειρήματα που δεν τελεσφόρησαν, όπως λόγω χάριν το Ακροπόλ. Τι κρίμα, ένα κτίριο σαν αυτό να χάνει τον προορισμό του και από ανοιχτός φιλόξενος χώρος στην υπηρεσία της ανεξάρτητης καλλιτεχνικής παραγωγής να μετατρέπεται σε διευθυντήριο πελατειακών μηχανισμών, έγραφε τον Ιούλιο του 2020. Ή το θεσμικό πλαίσιο της περιφερειακής πολιτιστικής πολιτικής. Είχαν ως σκοπό την ανάδειξη ενός νέου μοντέλου αειφόρας ανάπτυξης και συμμετοχής. Σε αυτό το πλαίσιο, η παράδοση αντιμετωπίζεται ως κληρονομημένη και βιωματική κοινότητα, που μπορεί να συνομιλήσει με το σήμερα με σύγχρονους όρους, χωρίς άσκοπες αναβιώσεις και κληρονομημένα οπισθοδρομικά αφηγήματα. Η λαϊκή κουλτούρα μπορεί να ειδωθεί ως ένα πεδίο διαρκών ανακατατάξεων και νέων ταυτοτήτων, πέρα από τους άσκοπους διαχωρισμούς υψηλής και μαζικής δημοφιλούς τέχνης. Η πολιτισμική κληρονομιά, η παράδοση, η λαϊκή κουλτούρα, οι σύγχρονες τεχνολογίες και τα ψηφιακά δίκτυα, οι νέες κοινότητες και τα νέα κοινά θα πρέπει να προβληθούν ως νέες πραγματικότητες στενά συνυφασμένες μεταξύ τους, που έχουν τον πρώτο λόγο σε μια σύγχρονη πολιτιστική πολιτική και διαχείριση, τόσο σε τοπικό όσο και σε κεντρικό επίπεδο. Θέλοντας να ξεφύγω από την προσωπική μου εμπλοκή με τη Μυρσίνη Ζορμπά, σαν η ανυπαρξία να δημιουργεί τους όρους εκείνους της απόστασης, αναγκαίους για να στοχαστεί στο όραμα, να κοιτάξει αποκλειστικά για τα μεγάλα, χωρίς να αφήσει τα μικρά, καθημερινά που τα κρατάς σφιχτά για τον εαυτό σου, θα έλεγα ότι η διαδρομή της Μυρσίνης σηματοδοτεί τροχές γενεών, οράματα πολιτικών μεταβολών, μαρτυρίες πολιτισμικών διαδρομών, αλλά κυρίως την ανάδειξη μιας πολιτισμικής κυριολεκτικά επανάστασης που σάρωσε πολλά παλιά κοιτάπια, ανέδειξε οπτικές και στοχάστηκε το μέλλον. Η διημερίδα μας προς τιμήν και στη μνήμη της Μυρσίνης Ζορμπά είναι ένας τρόπος να σκεφτούμε νοσταλγικά το παρελθόν και να οραματιστούμε το μέλλον. Μόνο που αυτή η νοσταλγία δεν θα είναι παλινορθωτική, ως συνήθως συμβαίνει, αλλά αναστοχαστική, με όρους βαθιά πολιτικούς και με μνήμες που αναδεικνύουν αυτό που μπορεί να έρθει. Εν ολίγης, μισό αιώνα από τη μεταπολίτευση, το διακύβευμα για μια πολιτισμική δημοκρατία παραμένει επίκαιρο όσο ποτέ. Εντός του παραπάνω πλαισίου, η διημερίδα εξετάζει μέσα από τη συμμετοχή εκλεκτών συναδέλφων, συνεργατών, ερευνητών, ανθρώπων του βιβλίου και φίλων της Μυρσίνης Ζορμπά, το δίκτυο για τα δικαιώματα του παιδιού, το βιβλίο και την ανάγνωση, την ιστορία του ΕΚΕΒΗ, τις σημερινές προοπτικές του, τις πολιτισμικές σπουδές και την κουλτούρα της καθημερινότητας, τις πολιτικές πολιτισμού και την πολιτισμική δημοκρατία, την εμπειρία του Υπουργείου Πολιτισμού, το διακύβευμα της πολιτισμικής δημοκρατίας στην πράξη και τέλος, τις σημειώσεις από την εποχή των προσδοκιών, το τελευταίο βιβλίο της που επιμελήθηκε ο Αντώνης Ιάκος μετά το θάνατό της, όπως και το αρχείο της Μυρσίνης Ζορμπά στη Ρώμη. Στον ουσιαστικό κύκλο μιας ζωής, αυτής της Μυρσίνης Ζορμπά, καθρεφτίζονται πορείες προσωπικές αλλά και συλλογικές στη μεταπολεμική ιστορία της χώρας. Το απέδωσε ουσιαστικά, συγκινητικά αλλά και πολιτικά στο τελευταίο της βιβλίο. Το γράψιμο, όπως γράφει εκεί, ήταν η ευτυχέστερη διαδικασία της ζωής μου. Από την μεταπολεμική και μετεμφυλιακή φτώχεια στην υποστήριξη των σύγχρονων παριών, των σημερινών παιδιών, από την νεότητα υποαίρεση της δικτατορίας στο πολιτισμικό βάρος της αριστεράς, από τις πολιτικές στρατεύσεις και τα κυβερνητικά πόστα στον πολιτισμικό ακτιβισμό, από τον εκδοτικό και μεταφραστικό οργασμό στις πολιτικές βιβλίου, αλλάζουν τα βιβλία του κόσμου. Το βιβλίο είναι μοχλός αλλαγών. Ένας μυθιστορηματικός χρόνος που δεν είναι μυθιστόρημα. Ένας βιωμένος χρόνος προς το πέταγμα στην ουτοπία, αλλά και μια βαθιά πεποίθηση της γκραμψιανής απαισιοδοξίας στη σκέψη και αισιοδοξίας στην πράξη. Ο Γκράμψι μας δάνειζε τη γλώσσα του για να εκφράσουμε και τις δικές μας απορίες.
Η προσπάθεια στο ερευνητικό έργο της Μυρσίνης Ζορμπά να γίνει κατανοητή η έννοια της κουλτούρας, που τόσο έχει κακοπάθει στο δημόσιο λόγο και συνεχίζει να κακοπαθαίνει, στις δημοφιλές προσλήψεις αλλά και στο ακαδημαϊκό συμπεριέχον, στόχευε στο να καταφέρουμε να προσεγγίσουμε την πολιτισμική δημοκρατία, η οποία εγγυάται την πολιτική δημοκρατία. Η οργάνωση της κουλτούρας έχει πολιτική σημασία. Οποιαδήποτε αλλαγή προς ένα νέο πλαίσιο επανακαθορισμού των αξιών, των δομών και των προοπτικών του σημερινού κόσμου, δεν μπορεί παρά να περιλαμβάνει ένα φεμινιστικό, αντιρατσιστικό και βαθιά δημοκρατικό οδηγό, αυτό που η Μυρσίνη προσδιορίσε με σαφήνεια ως πολιτισμική δημοκρατία. Ή αλλιώς μια πολιτικοποιημένη κουλτούρα που πρέπει να επανεφεύρει τον εαυτό της. Είναι κατά συνέπεια περισσότερο από σίγουρο ότι οποιαδήποτε δημόσια πολιτική στις νέες συνθήκες πρέπει να εντάξει στην οπτική της την πολιτισμική διάσταση ή τουλάχιστον να αναγκαστεί να το κάνει από την κοινωνία των πολιτών και από τις κοινότητες των καλλιτεχνών και των εργαζομένων στον πολιτισμό. Φυσικά, οι κουλτούρες μας δεν είναι ομοιογενείς, αλλά χαρακτηρίζονται από έντονη ετερογένεια, ενώ η πολιτισμική ηγεμονία συνεχίζει να εφευρίσκει τρόπους συνένεσης στον κυρίαρχο πολιτισμό. Όλοι μαζί δεν μπορούμε, γιατί όλοι μαζί δεν έχουμε κοινά συμφέροντα, ανάγκες, σκοποθεσίες. Ούτε λύνονται τα θέματα που προκύπτουν με την αγοραία αναγωγή στην ατομική ευθύνη. Ωστόσο, οι δημόσιες πολιτικές πολιτισμού πρέπει να εφεύρουν τρόπους ενδυνάμωσης των θεσμών, στήριξης των καλλιτεχνών, ανάδειξη του πολιτισμού της καθημερινότητας, σύνδεσης της τέχνης με τις νέες τεχνολογίες και τις κοινότητες, προβολή των οικολογικών προταγμάτων και των νέων πλανητικών ζητημάτων, δυνατότητες παγκόσμιας συνεργασίας. Πέρα από την προσωπική επιβίωση, η συνεχής κρίση, πέρα από οικολογική, οικονομική και πολιτική, βαθύτατα πολιτισμική και ό,τι ακολουθήσει, θα δοκιμάσει εκ νέου τα πάντα και κυρίως θα αναδείξει πολλαπλά το διακύβευμα. Ο πολιτισμός σε όλες του τις εκδοχές είναι και παραμένει δημόσιο αγαθό. Ο κόσμος του πολιτισμού συμπεριλαμβάνει δημοκρατικά τόσο την κληρονομιά, τις τέχνες, την οικολογία και τις επιστήμες, όσο και την κουλτούρα της καθημερινότητάς μας, την αλληλεγγύη, τη συνεργασία, τη συλλογικότητα και τη συνοχή. Ας δούμε λοιπόν με βάση τον τίτλο που δώσαμε στην διημερίδα, ξεκινώντας από ένα ορεξάτο πρωινό, τη μεταβολήτευση, πώς δομείται πολιτική και πολιτισμός έως την εποχή της κρίσης, αλλά και ως σήμερα που φαίνεται πως η κρίση έχει παγιωθεί και συνεχίζεται με νέες μορφές. Ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Θα δοκιμάσω να παρουσιάσω ένα χρονολογικό πλαίσιο του πώς εξελίχθηκε η σκέψη της Μυρσίνης Ζορμπά, κυρίως για την κατανόηση και την πλαισίωση των εργασιών αυτού του διημέρου. Η ίδια μας έχει δώσει, βέβαια, στο τελευταίο της βιβλίο, το βασικό σχήμα αφήγησης του βίου της. Θυμίζω τους βασικούς σταθμούς: δεκαετία 50 και 60, δύσκολα παιδικά και εφηβικά χρόνια σε μια λαϊκή γειτονιά της μετεμφυλιακής Αθήνας. Δεκαετία του 70, σπουδές στο Πανεπιστήμιο και αντιστασιακές δραστηριότητες. Σπουδές στην Ιταλία. Από το 1974, μεταπολίτευση ως τις αρχές του 90, εκδόσεις Οδυσσέας. Η δεκαετία του 90, εκεβή και πολιτική βιβλίου. 2000 Ευρωκοινοβούλιο, δίκτυο για τα δικαιώματα του παιδιού, πολιτισμική πολιτική, εξυγχρονισμός. 2010, κρίση, δίκτυο, παιδιά, πρόσφυγες, πολιτισμική δημοκρατία. 2018-19 το Υπουργείο Πολιτισμού και το 2020 έως 2023 κριτική, παρεμβάσεις και η πορεία προς το τέλος, την οποία περιγράφει στο βιβλίο της. Με την είσοδο στο Πανεπιστήμιο το 1967, η Μυρσίνη Ζορμπά εισέρχεται στο δημόσιο βίο. Και μάλιστα κεντρικά, η νομική σχολή, το περιοδικό Αντί, που βγαίνει το πρώτο τεύχος, η Ελληνοευρωπαϊκή Κίνηση Νέων, ο εκδοτικός οίκος Κέντρος, αποτελούν κεντρικά σημεία της δημόσιας σφαίρας, η οποία παρά τη δικτατορία και σε αντίθεση με τη δικτατορία λειτουργεί. Οι διανοητικές τροχιές της Μυρσίνης Ζορμπά διαγράφονται σε αυτό το δημόσιο χώρο. Εκεί διαμορφώνεται η πολιτική της προσωπικότητα, πατώντας βέβαια πάνω στην οικογενειακή παράδοση και στις παιδικές της εμπειρίες.
και η ίδια βρίσκεται στον αντίποδα της δυναμικής αντίστασης, αμφιβάλλει για τις παράνομες οργανώσεις αν μπορούν να δώσουν λύσεις στο πολιτικό πρόβλημα της χώρας, παρά το γεγονός ότι στην αρχή συμμετέχει, και επιλέγει αυτό που θα ονόμαζε η ίδια αργότερα ένα είδος πολιτισμικής αντίστασης, δηλαδή τη διάδοση νέων δημοκρατιών αξιών μέσω του βιβλίου και της εκδοτικής παραγωγής. Ένα ερώτημα είναι αν όλες οι διανοητικές τροχιές, και όχι μόνο της Μυρσίνης, αλλά κάθε ανθρώπου, διαγράφουν την καμπύλη τους, αν μερικές μένουν μετέωρες, διακόπτονται, αν ανακατευθύνονται εν πορεία και άλλες αν συνεχίζουν. Η φιλοσοφία του δικαίου, στην οποία στρέφεται κατά το πρώτο διάστημα και των προπτυχιακών και των μεταπτυχιακών σπουδών στην Ιταλία, αυτή άλλωστε ήταν η επιλογή της στο Πανεπιστήμιο της Ρώμης, όπου εγγράφτηκε στα τέλη του 1973, θα μείνουν μετέωρες. Παρά το γεγονός ότι έχει πάρα πολλές σημειώσεις στο αρχείο της, οι οποίες αφορούν τη φιλοσοφία του δικαίου και μάλιστα μια σειρά κείμενα στα οποία φαίνεται ότι βλέπει το δίκαιο όχι ως ρυθμιστικό, αλλά ως παιδαγωγικό των κοινωνιών. Δεν συνεχίζεται όμως αυτή η τροχιά. Εν τούτης, οι σπουδές της στη Ρώμη έχουν πρόσωπο και το πρόσωπο είναι Γκράμψι. Ο Γκράμψι εκείνη την εποχή, στη δεκαετία του 60 και του 70, μεταφράζεται στα αγγλικά, μεταφράζεται στα γαλλικά και γίνεται μια επανανακάλυψη κατά κάποιο τρόπο του Γκράμψι και των θεωριών για τη σχέση πολιτικής και πολιτισμού μέσα από την έκφραση της έννοιας της πολιτικής ηγεμονίας. Επομένως, ο πολιτισμός αποκτά κεντρικό χαρακτήρα στην έννοια της πολιτικής. Και αυτό είναι το σημείο το οποίο πιάνει η Μυρσίνη και γι' αυτό το λόγο μεταφράζει και τον Γκράμψι, αλλά μεταφράζει και μια σειρά από Ιταλούς θεωρητικούς εκείνης της εποχής, οι οποίοι διαμόρφωσαν κατά κάποιο τρόπο την Ιταλική πολιτική κουλτούρα. Λούτσιο Κολέτη, Τσερόνι, Ντελαβόλπε κτλ. Μια σειρά από ονόματα πολύ χαρακτηριστικά της Ιταλικής κουλτούρας της δεκαετίας του 70. Στην Ελλάδα το 1974 αρχίζει η μεταπολίτευση. Τα τρία κείμενα που δημοσίευσε σε τομίδιο η Ευσύν το περασμένο Σαββατοκύριακο για το πρόβλημα της δημοκρατίας δείχνουν ευκρινώς την τροχιά αυτή, την αρχή αυτής της τροχιάς. Τι λέει η Μυρσίνη σε αυτά? Η πολιτική δεν πρέπει να είναι υπόθεση ερασιτεχνισμού, αλλά σοβαρής μελέτης, όχι αναμάσιμα κλασικών κειμένων, αλλά εμπλουτισμός με καινούργιες ιδέες. Τη δημοκρατία, λέει, δεν πρέπει να την αντιλαμβανόμαστε φορμαλιστικά, αλλά εμπεδωμένη στην κοινωνία και ακόμη ένα βήμα παραπέρα, το οποίο ήταν τολμηρό για την εποχή του. Η δημοκρατία, μας λέει το 1974, δεν κινδυνεύει από τους εχθρούς της, αλλά από τις κοινωνικές ανισότητες. Δεν είχε μπει ακόμη αυτό στη συζήτηση. Με τη σύνδεση ανάμεσα στη δημοκρατία και τις κοινωνικές ανισότητες, βρισκόμαστε πράγματι στην αρχή μιας τροχιάς, η οποία θα εμπλουτιστεί, θα μετασχηματιστεί ενοιολογικά, φτάνοντας στο ζεύγμα δημοκρατία-πολιτισμικές ανισότητες. Στη μεταπολίτευση, επομένως, διαγράφονται δύο τροχιές. Η πρώτη αρχίζει με τις μεταφράσεις του Γκράμψι, αλλά και των Ιταλών θεωρητικών του ευρωκομμουνισμού, και έχει σκοπό να μπολιάσει την ελληνική πολιτική σκέψη με τις ιδέες αυτές. Αναπτύσσεται σε εκδοτικό πρόγραμμα, στη δημιουργία του Οδυσσέα και στην επαγγελματική πλέον εξειδίκευση με σειρές, κυρίως σύγχρονης ευρωπαϊκής και λατινοαμερικάνικης λογοτεχνίας, παιδικές και παιδαγωγικές σειρές και βέβαια πολιτικής θεωρίας. Είναι μια τροχιά που θα συνεχιστεί επί 2 δεκαετίες, είναι επαγγελματική, αλλά όχι χωρίς πρόσημο. Οι επιλογές υπηρετούν τις κατευθύνσεις στο μυαλό της Μυρσίνης. Ταυτόχρονα αναπτύσσεται το ενδιαφέρον για το βιβλίο αυτό καθεαυτό. Το βιβλίο ως στοιχείο πολιτισμού, όπως μας είπε προηγουμένως και η κυρία Κουλούρη.
την ιστορία και την κοινωνιολογία του βιβλίου, για το βιβλίο ανάμεσα στην κρατική πολιτική, στην αγορά και στην πολιτισμική πολιτική. Το ζήτημα για το οποίο κάνει τη διατριβή της άλλωστε. Τα ερωτήματα που την απασχολούν. Ποιοι διαβάζουν και ποιοι δεν διαβάζουν βιβλία. Τι μπορούμε να κάνουμε για να αναπτυχθεί η φιλαναγνωσία και πώς θα μπορούσε να περάσει στα παιδιά, στις ευάλωτες κοινωνικές ομάδες και στην απομακρυσμένη επαρχία. Παράλληλα με την εκδοτική δουλειά αναπτύσσεται μια παρεμβατική αρθρογραφία με άρθρα στις εφημερίδες και περιοδικά και συνεντεύξεις. Η κόμβη. Από την έκδοση του βιβλίου στις βιβλιοθήκες, από εκεί στη φιλαναγνωσία, η οποία θα εξελιχθεί σε δίκτυο, στην ανάγκη ενός δικτύου βιβλιοθηκών, και το δίκτυο βιβλιοθηκών αποτελεί τους πυρήνες μιας ιδέας για μια περιφερειακή πολιτική σύγχρονου πολιτισμού, το οποίο οι βιβλιοθήκες θα είναι το επίκεντρο. Η δεύτερη τώρα διανοητική τροχιά που αρχίζει την μεταπολίτευση συνεχίζει την προβληματική της δημοκρατίας και των κοινωνικών ανισοτήτων, οι οποίες σιγά σιγά εμπλουτίζονται με τις πολιτισμικές ανισότητες και τις διακρίσεις. Από το συσχετισμό δημοκρατίας και κουλτούρας στην έννοια της ηγεμονίας του Γκράμψη, από τα δύο αυτά πηγαίνουμε στο πρόβλημα δημοκρατία και πολιτισμικές ανισότητες. Πολιτισμικές ανισότητες, πολιτισμικές διαφοροποιήσεις, οι πολιτισμικές διακρίσεις υπονομεύουν τη δημοκρατία. Και πώς η δημοκρατία μπορεί να συμβιώσει και να λειτουργήσει με την πολιτισμική πολλαπλότητα από την άλλη μεριά. Αυτά είναι τα δύσκολα προβλήματα τα οποία μελετάει. Και εδώ η κόμβη της εξέλιξης από τον πολιτισμό ως καλλιέργεια, ως υψηλό πολιτισμό, τέχνες, γράμματα κτλ. Στην κουλτούρα ως τρόπο του βίου. Και εδώ από το Γκράμψη μεταβαίνει στο Ρέιμον Βίλιαμς και στις πολιτισμικές σπουδές. Και ένας από τους συγγραφείς που διαβάζει η Μυρσίνη είναι ο Ντεσερτό, ο Γάλλος ιστορικός και θεωρητικός που παρουσιάζει μια εντελώς διαφορετική αντίληψη των προβλημάτων της ιστορίας και του πολιτισμού. Και Φουκώ βέβαια. Με αυτά τα εφόδια έρχεται η στιγμή του ΕΚΕΒΗ, του Κέντρου Βιβλίου. Όχι μόνο πολιτική βιβλίου, αλλά βασικά μια πολιτική πρόσβασης στον κόσμο του βιβλίου, αμοιβαίας πρόσβασης, πώς η κοινωνία θα φτάσει στο βιβλίο και πώς το βιβλίο στην κοινωνία, και κυρίως από τα πιο ευάλωτα στρώματα του πληθυσμού. Η λεπτή μετάβαση εδώ είναι από την πολιτική του εκπολιτισμού, του εξευγενισμού, η οποία κατευθύνεται από πάνω προς τα κάτω ή από πάνω εκπολιτίζουν τους από κάτω, μετάβαση από αυτή την αντίληψη στον εκδημοκρατισμό της πολιτισμικής πολιτικής. Πώς εκδημοκρατίζεται η πολιτισμική πολιτική και πώς από αυτήν φτάνουμε στην έννοια των πολιτισμικών δικαιωμάτων και της πολιτισμικής πολιτιότητας. Πολιτισμική ηθαγένεια το λέει στο βιβλίο της. Είναι μια εξέλιξη η οποία είναι παράλληλη με την κοινωνική πολιτική. Από τη φιλανθρωπία του 19ου αιώνα και τις λογικές πειθάρχησης που την συνοδεύουν, πάμε στο κράτος πρόνοιας, στον 20ο αιώνα, και στη λογική των κοινωνικών δικαιωμάτων μεταπολεμικά, η οποία εμπλουτίζεται με αστικά, πολιτικά και κοινωνικά δικαιώματα. Η Μυρσίνη Ζορμπά παρακολουθεί συστηματικά τις εξελίξεις αυτές στην Ευρώπη και κυρίως στον αγγλοσαξονικό χώρο. Έχει ενδιαφέρον όμως να σημειώσουμε τις αντινομίες. Δεκαετία του 90, η Μυρσίνη προσχωρεί στο στρατόπεδο του εξυγχρονισμού. Αλλά εκεί λειτουργεί ακόμη η λογική του εκπολιτισμού από το πάνω προς τα κάτω. Η αντινομία αυτή οξύνει την επιχειρηματολογία της, συναντά όμως και εγγενείς αντιστάσεις και αρχαϊσμούς. Κάπου εκεί στον ΟΠΕΚ, όταν ήμουν πρόεδρος, προσπαθήσαμε να περάσουμε με τη Μυρσίνη ένα πρόγραμμα
κοινωνικές ανισότητες και πολιτισμικές διακρίσεις. Νομίζω κάποιοι από εσάς είχατε συμμετάσχει στις συναντήσεις που είχαμε κάνει τότε στη Σύρο, το οποίο βέβαια σε εκείνο το πλαίσιο έπεσε κάπως στο κενό, δεν υπήρχε ενδιαφέρον. Το ενδιαφέρον εστιαζόταν κυρίως στον εξυγχρονισμό της οικονομίας. Λοιπόν, το 2000 είναι ένας σταθμός και είναι το Ευρωκοινοβούλιο. Εδώ αντιμετωπίζει την πολιτισμική πολιτική στο πλαίσιο των δημιουργικών βιομηχανιών, μια νέα έννοια που αρχίζει να σκάει μύτη εκείνα τα χρόνια, και της μετατροπής του πολιτισμού από αγαθό σε υπηρεσία. Στο νέο πλαίσιο υποχώρησης του πατερναλιστικού έτσι και αλλιώς κράτους και της ανόδου βέβαια της αγοράς που τα βλέπει όλα ως υπηρεσίες. Θα συνεχίσουμε αυτή την τροχιά λίγο παρακάτω, αλλά από την εποχή του Ευρωκοινοβουλίου συστηματοποιείται το ενδιαφέρον για τα παιδιά της Μυρσίνης. Ως τώρα το ενδιαφέρον της ήταν παιδιά και ανάγνωση, πώς τα παιδιά θα διαβάζουν. Τώρα μετατοπίζεται στην έννοια των δικαιωμάτων των παιδιών. Μια μεγάλη τροχιά αρχίζει που αρχικά φέρνει το χάρτη για τα δικαιώματα του παιδιού και το συνήγορο του παιδιού στην Ελλάδα, άλλωστε μετά από και δικές της ενέργειες και δραστηριότητες και εκδηλώσεις καθιερώθηκε ο συνήγορος του παιδιού και ο χάρτης των δικαιωμάτων του παιδιού στα σχολεία. Η βασική ιδέα, η οποία είναι προς την ίδια κατεύθυνση με την τροχιά της πολιτισμικής πολιτικής, είναι ότι το υποκείμενο είναι φορέας δικαιωμάτων και όχι αποδέκτης ωφελιών. Όπως και στην πολιτισμική πολιτική διατυπώνει τα δικαιώματα πρόσβασης στον πολιτισμό, έτσι και εδώ το παιδί είναι υποκείμενο δικαιωμάτων. Αυτό σημαίνει αλλαγή του περιβάλλοντος εκπαίδευσης και ενδυνάμωση των ίδιων των παιδιών. Η παιδική τροχιά θα αποτυπωθεί στο δίκτυο για τα δικαιώματα του παιδιού, το οποίο έχει ένα εξελισσόμενο σκεπτικό πίσω του. Από τη διάδοση της χάρτας των δικαιωμάτων στην πρακτική ενδυνάμωση των παιδιών, τα προσφυγικά ρεύματα ανακατευθύνουν τη δράση του δικτύου προς τα προσφυγάκια και τις ευάλωτες γειτονιές σε μια λογική μεταφοράς πολιτισμικών πόρων, με μια λογική όχι της διάσωσης και της ανθρωπιστικής βοήθειας σε ομάδες που πάσχουν, αλλά της δημιουργίας μιας παιδικής πολιτιότητας, υβριδικής πολιτισμικής πολιτιότητας. Η εφημερίδα που κάνει το 16 από Δημητικά Πουλιά, που εντάσσεται μέσα στην Ευσύν, γράφεται από τα ίδια τα προσφυγάκια και κυρίως από τα κορίτσια, το οποίο είναι το πιο καταπιεσμένο κομμάτι των προσφυγικών κοινοτήτων. Υπάρχει δηλαδή μια ανάδειξη του agency. Εκεί που θα συνοψιστεί η πολιτική θεωρία της Μυρσίνης είναι στο βιβλίο της για την πολιτισμική πολιτική του 2015, το οποίο το βλέπετε εδώ. Θα κάνει ένα βήμα παραπέρα. Αν η πολιτισμική πολιτική ως μέρος του κράτους πρόνοιας σημαίνει διανομή του χρυσού, διανομή δηλαδή ενός συγκεκριμένου πολιτισμικού περιεχομένου στους πολλούς, τώρα η σκέψη πηγαίνει στην αλλαγή του νομίσματος. Η παρέμβαση αφορά τους γενικευμένους όρους της πολιτικής παραγωγής. Θα μπορούσαμε να συνοψίσουμε αυτή την πορεία από τον εκπολιτισμό στον εκδημοκρατισμό της πολιτισμικής πολιτικής και από εκεί στην πολιτισμική δημοκρατία. Η πολιτισμική δημοκρατία, cultural democracy, είναι μια έννοια που αναπτύσσεται στον αγγλοσαξονικό κόσμο και κυρίως στο Arts Council of England και η οποία διέπει τα μουσεία και τους καλλιτεχνικούς οργανισμούς στην Βρετανία με έναν από τους κυριότερους θεωρητικούς, τον Τόνι Μπένετ, να έχει καλεστεί και να κουβεντιάζει με τη Μυρσίνη Ζορμπά και άλλους συναδέλφους ομοτράπεζους στην Αθήνα κάποια στιγμή στη δεκαετία μετά το 2000. Αυτή η έννοια της πολιτισμικής δημοκρατίας δοκιμάζεται στο μυαλό της Μυρσίνης Ζορμπά κατά τη διάρκεια της κρίσης και μέσω της κρίσης, η οποία υπήρξε σταθμός στη διανοητική της ζωή. Έγραφε ένα βιβλίο, «Ο πολιτισμός
στον καθρέφτη της κρίσης. Αυτό το βιβλίο έχει μείνει ατελείωτο μέχρι τώρα, αλλά υπάρχουν κάποια όρημα κείμενα, πολύ σημαντικά, τα οποία θα επανεκδοθούν με την πολιτική του πολιτισμού. Σε αυτό το βιβλίο λέει ότι στην αναζήτηση της κρίσης παράγεται μια πίεση στη συζήτηση, στην αναζήτηση των αιτιών της κρίσης, παράγεται πίεση για διευρυμένες ερμηνείες, αλλά και συστήματα πολιτικής ρύθμισης και παρέμβασης στην κατεύθυνση μιας με την ευρεία έννοια πολιτισμικής πολιτικής. Θα έλεγα ότι είναι ακριβώς αυτό που ζούμε σήμερα, δηλαδή το καινούριος τύπος διακυβέρνησης και κυβερνησιμότητας και αντίληψης της κυβέρνησης και της αντίληψης των πολιτικών, η οποία παρήχθη μετά την κρίση και συνεχίζεται ακριβώς μέχρι σήμερα. Θα μας δοθεί η ευκαιρία, πιστεύω ότι του χρόνου θα έχουμε την καινούργια έκδοση του βιβλίου της Μυρσίνης με τα πολύ σημαντικά αυτά κείμενα για να το κουβεντιάσουμε. Τότε, διάρκεια της κρίσης, διερευνά και διευρύνει την έννοια της πολιτισμικής δημοκρατίας όχι ως μια εναλλακτική φιλοσοφία πολιτισμικής πολιτικής, τόσο απέναντι στο κράτος όσο και απέναντι στην αγορά, αλλά η πολιτισμική δημοκρατία και η πολιτισμική πολιτική σε συνθήκες έκτακτης ανάγκης. Σε ένα πλαίσιο που αποτελείται πλέον από νέους δρόντες, που αφορά τις ταυτότητες και τις συμπεριφορές και επηρεάζει ευρύτερα τον τρόπο αναπαραγωγής των κοινωνιών, η πολιτισμική πολιτική συνδέεται με τις ανισότητες, κοινωνικές και πολιτισμικές ανισότητες αλληλοτροφοδοτούνται και αλληλοενισχύονται και αφορά τον κίνδυνο εκτροπής της κοινωνικής δυσαρέσκειας σε φασιστικές και ακροδεξιές πολιτικές ή σε κάτι ευρύτερο. Γράφει η ίδια στα ανέκδοτα κομμάτια του βιβλίου της: η κουλτούρα μπορεί να αποτελέσει ένα κουτί εργαλείων με τα αναγκαία για να αντιμετωπίσουμε τις μεγάλες αλλαγές της καθημερινής ζωής, στις πεποιθήσεις, τάσεις, πρακτικές κατανόησης, νοοτροπίες και συμπεριφορές. Σε περίοδο κρίσης αυτό είναι αναγκαίο και επιτακτικό. Η κουλτούρα είναι κρίσιμη σε μια κοινωνία για να αντιμετωπίσει τις αλλαγές που αναπόφευκτα υφίσταται. Η αδυναμία της να τις αντιμετωπίσει με τους δικούς της όρους μπορεί να αποβεί καταστροφική. Μπορεί να σημαίνει ότι η κοινωνία αυτή δεν ορίζει πλέον την ιστορική της πορεία, αλλά υποτάσσεται σε εξωτερικές συνθήκες. Με αυτά τα εργαλεία και αυτό το πρόγραμμα, η Μυρσίνη Ζορμπά μπαίνει στο Υπουργείο Πολιτισμού, έχει όραμα, κατεύθυνση, η οποία αποτυπώνεται στα 3 νομοσχέδια για τα οποία θα ακούσουμε στη συνέχεια. Περιορίστηκα εδώ να δείξω κάπως σχηματικά τις τροχιές της σκέψης της, αλλά προφανώς από την δική μου έκθεση λείπει το συγκείμενο των εξελίξεων στον πολιτικό χώρο και στα νέα ρεύματα σκέψης, τα οποία συνεχώς παρακολουθούσε. Τέλος, η μελέτη του αρχείου και των κειμένων της προφανώς θα αναδείξει μια πολύ πιο πλούσια και πολύ πρισματική εικόνα. Αυτά ήθελα να πω εδώ, να ευχαριστήσω τον Κώστα Παπαδόπουλο για τη συνεργασία μας από τις εκδόσεις Ποταμός και πρόεδρο του Ανεξάρτητου Συμβουλίου Εκδοτών Βιβλίων, Ανεξάρτητου Συλλόγου Εκδοτών Βιβλίων, τον Χρήστο Ντεμερτζή και τον Γιάννη Σκαρπέλο, τον ΟΣΔΕΛ που βοήθησε το Έτερον, την Εθνική Πινακοθήκη βέβαια που μας φιλοξενεί, τους συναδέλφους και τις συναδέλφους που ήρθαν από μακριά και όλους εσάς οι οποίοι παίρνετε το λόγο σε αυτό το συνέδριο και το παρακολουθείτε. Ευχαριστώ. Επομένως, περνάμε στην επόμενη συνεδρία μάλλον τώρα, για το Δίκτυο για τα Δικαιώματα του Παιδιού.